Jump. Σε δημόθηκε. Jump. Jump. Έλα μόνο το χέρι μου. Jump. Σταμάτα τον. Was that fun? Ήτανε φαν, Ήτανε φαν. Ναι. Ήτανε φαν. Κάτσε να μην ζηλεύει και η άλλη. Είναι η άλλη. Κάνει δουλειές. Κάνει δουλειές. Τι δουλεύει το κοριτσάκι, καθαρίζει. Για φάει και το ψωμί. Ένα λεπτά. Τι ωραία. It wasn't me. Θα το πάρεις αυτό. It wasn't me. Stop doing that. Δώσεις το αύριο είναι πολύ καλό. Και σήμερα να φάει και το βράδυ άμα θέλει. Ποιο το σολομό? Ναι. Yeah. Και με λίγες πακές. It's her favorite food. Σας έστειλε το παιδί μου. Yep. Εκείνο ήταν. Εγώ δεν τον έφερα. Και έφαγα σήμερα αρκετό και έμεινε.